δεν έχει ολοκληρωθεί ο κύκλος των παγετωδών περιόδων. Επομένως περιμένω εντός των επόμενων ίσως δεκαετιών να έχουμε κάποια εξέλιξη του κλίματος και πολύ σύντομα ίσως εντός 5-10 ετών. Αυτό φυσικά πρέπει να μας προετοιμάσει, δηλαδή εμείς που έχουμε κάποια πείρα πως έζησε ο άνθρωπος μέσα στη σπηλιά, χωρίς αμφιβολία, δηλαδή είναι ένα πανεπιστήμιο κοινωνικής μόρφωσης να γνωρίσουμε καλύτερα τη ζωή του παρελθόντος, γιατί χωρίς τη μελέτη του παρελθόντος δεν μπορείς να προγραμματίσεις τη μελλοντική ζωή. Και αυτή την πείρα πρέπει να την μελετήσουμε διεξοδικά όσο μπορούμε περισσότερο, για να ετοιμαστούμε καλύτερα, διότι μπορεί να βρεθούμε απότομα, γιατί να μην καταφέρουμε και την απόκτηση κάποιας πηγής ενέργειας που θα μας σώσει από τους επόμενους παγετώνες.